Μενέτης, Σπίνουλας. Το γήπεδο μοιάζει, αλλά δεν είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Ο Λουτ, ο Βηγιαφάνιες, παρενέβη ο Διόγκο. Μοιάζουν να μην πατούν πολύ καλά οι παίκτες, σαν να... Επαναφορά του Σπίνουλα. Ο Ανδρεόπουλος έκοψε ο Ευαγγέλου και διόρθωσε στη συνέχεια την κόντρα. Ο Ιωάννου πίσω χωρίς... Στην φάση ο Κόντος, προσπαθεί ο Γεωργίου με τον Κατράνη κοντά του. Η σέντρα μες στην περιοχή. Το βολέ εντελώς άστοχα από τον Γκόμες στην πρώτη επαφή με την μπάλα. Δεν υπάρχει χρόνος για τους παίκτες της Κέρκυρας να σκεφτούν, να κοιτάξουν μπροστά, να ψάξουν μια πάσα προς την επίθεση. Το pressing του ΠΑΟΚ είναι ασταμάτητο. Του αγώνα. Είδε ότι η ομάδα του δεν έχει μπει με τον τρόπο που αχρίαστα δυνατό μαρκάρισμα τον Ανδρεόπουλο πάνω στον Μπίσεσβαρ. Καρτά στον παίκτη της Κέρκυρας. Έλα, Βαγγέλη, συνέχισε. Προσπαθούσε από την αρχή να ενθαρρύνει τους παίκτες του. Τους είπε ότι παρότι δεν... Ανδρεόπουλος, ο οποίος για το μαρκάρισμα αυτό είδε και την κίτρινη κάρτα. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος άνοιξε το σκορ. Ένας ακόμα που περιμένει νέα. Το περιμένει ο Γκερέκος για να πάρει θέση στον αγωνιστικό χώρο. Σπίνουλας πίσω για τον Αντιλέχου. Κάρτα. Τουράμ και Ανδρεόπουλος. Η κυτρινισμένη για την Κέρκυρα. Ποδοσφαιριστής της ΑΕΚ, ο 27χρονος. Το ήρωας, τη νίκη της Ένωσης στη Λάρισα απέναντι στην ΑΕΛ με 2-1, με τα 2 γκολ που πέτυχε. Δύο γκολ που ήρθαν για τον Πλατέλα 22 μήνες μετά. Ο Κυριάκος Ανδρεόπουλος πέρασε σε θέση αμυντικού χαφ, αφού σωστή θέση προκειμένου να απομακρύνει την μπάλα, αλλά και στο πώς θέλουν να παίζουν οι υπόλοιποι που έχουν man to man. Μπέκχαρτ με καλή παρουσία σε αυτό το μάτς. Λατέλας, ωραίο κοντρόλ. Ανεβαίνει ο Ανδρεόπουλος. Έβγαλε ωραία στο δεύτερο δοκάρι, πρώτου Πλατέλα, ο Σέλμπα. Επιμένει ο Πλατέλας, πίεσε ο Χέλεσιτς. Χαμηλά στην παραγωγικότητα, στην επιθετική παραγωγικότητα, 11η επίθεσή του με μόλις 21 τέρματα σε 25 παιχνίδια. Λιγότερο από ένα γκολ ανά παιχνίδι για την ομάδα του Μενιδίου. Ταμπάκης, το τάκλιν από τον Γραμμιτσάρη, το πλάγιο για τον Χαρναϊκό. Γραμμιτσάρης αναγκαστικά σήμερα. Μας καταλάβει ο Βάνια Ραντίνοβιτς, γιατί οι παίκτες του δεν μπορούν να κρατήσουν λίγο παραπάνω την μπάλα. Γκόμες εκπληκτικά γυρίζει την μπάλα με προβολή. Θα χάσει το βηματισμό στο τέλος. Η πρώτη προβολή από τον Κόντο. Η προβολή από τον Ανδρεόπουλο. Σε σώματα η μπάλα και τώρα στην κόντρα επέλει. Να επαναφέρει ο Κροάτης προπονητής. Αν και βρισκόμαστε προς το τέλος του πρωταθλήματος, δεν έχει αυτό καμία σημασία. Οι μοναδικές νίκες που έχει εκτός έδρας είναι από τα μπόνους
που τις δόθηκαν μέσω Εργοτέλη και Ολυμπιακού Βόλου, δηλαδή στα χαρτιά. Πάντως είναι γεγονός ότι η Ανδρεόπουλος, κακή εκτίμηση ο Κυριάκος Ανδρεόπουλος. Βενέτης, μπάλα πίσω στον Κυριακίδη, κάθετα αυτό στον Κρόλ, κερδίζει ο Ανδρεόπουλος, Γκόμες, Ζαϊρή. Αδιέξοδο. Πολλά παιχνίδια στα πόδια του, ελάχιστα όμως 90 λεπτά. Για το χρόνο που χρησιμοποιείται, είδατε την προσποίηση του Ολύσε και το φάουλ του Ανδρεόπουλου. Δραστήριοι στο πρώτο ημίχρονο. Διόγκο διπλή προσπάθεια με το κεφάλι. Ο κριτικός Ανδρεόπουλος, ο Τεγούσης τον πιέζει. Ο Κόντος, πάει ο Τεγούσης. Το τάκλιν. Πάρει για την καλή θεία, διαμαρτύρεται εδώ ο Αλεξάνδρος Κόντος. Εκτελέστηκε το ακριβώς όπως το ζήτησε ο Αλέκος Βοσνιάδης, χωρίς να υπάρξει γκολ, αλλά από εκεί πέρα εκτέλεσαν κατά γράμμα αυτό που του ζήτησε ο προπονητής. Από εκεί πέρα πρέπει να πω ότι τώρα ακούει τις τελευταίες οδηγίες ο Αλέξανδρος Αρναρέλης, τον αναφέραμε και στην αρχή στην πρώτη μας σύνδεση, ένα από τα μεταγραφικά αποκτήματα της Κασιόπης. Σε πολύ λίγο και... Το πλάγιο είναι για την Κέρκυρα με τον Γκομές να αφήνει στον Ανδρεόπουλο. Αυτός έχασε τη μάχη εκεί από τον Νταβίντοφ. Δυνατές μάχες στη μεσαία γραμμή με τον Μπιτάγκ να κερδίζει φάουλ εν τέλει. Βελίνης έκλεψε. Δεν έχει στηρίγματα, κρατάει όσο περισσότερο μπορεί. Τελικά θα κοπεί από τον Ανδρεόπουλο. Και τώρα θα δει και την κάρτα ο Ανδρεόπουλος για το μαρκάρισμα στο βατί. Το πλάγιο του Σιόντι. 25 λεπτά, 1-0 από το 14 με τον Φακούντο Πάρα. Κυριάκος Ανδρεόπουλος πήρε την πρώτη κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία και ο Γεωργακόπουλος δεν μπορεί να μπει στη φάση. Τη δεύτερη κίτρινη έχει μία ο Γεωργακόπουλος. Με την έναρξη του παιχνιδιού βλέπει τώρα την ομάδα του να είναι πίσω σε ένα γκολ στο οποίο ανάμεσα στους δύο κεντρικούς μπακ ο σέντερφορ του Παναθηναϊκού έκανε εξαιρετική ενέργεια. Τα έχει και με τους παίκτες του, αλλά τα έχει όμως και με τους επιθετικούς, και με τους αμυντικούς αλλά και με τους επιθετικούς. Ο Μπούρμπος ωραία βρίσκει τον Κλουναρίδη που έχει χώρο. Καϊκούτς. Ο Ανδρεόπουλος βγάζει σέντρα. Ο Λουβιόν σε πλάγιο. Πρώτη καλή στιγμή του δεύτερου ημιχρόνου είναι για την Κέρκυρα με τον Χαβίτο να εκτελεί και τον Σαράνοφ να διώχνει. Να βγάλει την κόντρα, μπερδεύεται με τον Κατσουράνη. Το γέμισμα εντυπωσιακό, αλλά ο Ανδρεόπουλος δεν καταφέρει να κάνει το κοντρόλ. Τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Συμπληρώσαμε τα 3 λεπτά του έξτρα χρόνου. Πήρε την κόντρα ο Λαμπρόπουλος, ευνεί τον Καζαριάν. Ανδρεόπουλος στη σέντρα για τον Μαρκόφσκι, διώχνει ο Μαραθιανός. Μανολάς, μία ακόμη σέντρα. Για να κάνει το 3-1 στο 58. Καρντόσο. Ανδρεόπουλος στη σέντρα για τον Καζαριάνο Λοριά. Φόρτωσε πολύ την επίθεση, καθότι με αριθμητικό πλεονέκτημα η ομάδα του. Ο Γρηγορίου στο δεύτερο μέρος. Κόντος, Γκαζαριάν, πάσα του Λεάλ, Ανδρεόπουλος χαμηλά, με υπερπροσπάθεια ο Μακρύς, χωρίς κοντρόλ ο Γκαζαριάν, έχει κάνει φάουλ και θα πάρει και κάρτα. Για την μπάλα για να βγάλει γρήγορα την κόντρα επίθεση, ο Σιόντης δίνει ύψος, πράγμα που ευνοεί τον αρχηγό του Πανατολικού, τον Μαλεζά. Πάλι ο Ανδρεόπουλος πρώτος στην μπάλα, ο Κάπελ δεν μπορεί να βρει τον Μαρτίνες, από τη στιγμή που δεν φτάνει μπάλα με ευκολία στα πόδια του Αργεντινού, έχει δυσκολία και ο Πανατολικός. Δεν έχει καταφέρει να κερδίσει άλλο παιχνίδι εκτός έδρας. Ενώ να θυμίσω ότι στον πρώτο γύρο η Κέρκυρα
ιτήθηκε για πρώτη. Φέτος η προσθήκη του Παπάζογλου έκαναν πιο δύσκολο το έργο του. Ενώ βλέπουμε πάλι την Κέρκυρα σε μια αντεπίθεση με τον Ανδρεόπουλο. Η πάσα του δεν είναι καλή για τον Μαρκόφσκι. Συνέχισε, Αποστολή. Με αποτέλεσμα αυτό το Γενάρη να δοθεί δανεικός ώστε να πάρει συμμετοχές και ήδη έχει πάρει αρκετές συμμετοχές από την. Άλλη μια κίτρινη κάρτα. Έτσι πήγαν οι καθυστερήσεις, την οποία επιζητούσε ο Ανδρεόπουλος. Και ο Κουτζαβασίλης θέλει να παίξει γρήγορα γιατί αυτή τη στιγμή η Καλονή είναι με 9 στο γήπεδο. Ανδρεόπουλος. Τώρα λογικά πρέπει να επιστρέψει ο Καλτσάς και αυτό γίνεται. Έδωσε στον Ρογανό την μπάλα. Ανδρεόπουλος. Σέντρα του. Για τον Φάμπιο πέρασε η μπάλα από τον Τζαμπούρι. Κόβει αντίθετα ο Διόγο αυτό που του ζήτησε ο Φάμπιο. Διόγο μες στην περιοχή. Σουτάρι. Γκολ. 2-0 η Κέρκυρα. Φαίνεται πλέον στις κινήσεις των παιχτών. Σιόντης. Ανδρεόπουλος. Πέρασε τη σέντρα του. Φάμπιο στην κίνηση. Τον σταματάει ο Τσαμπούρης. Χουάνμα το κοντρόλ. Υποπίεση από τον Λεάλ. Είναι δυνατός ο Χουάνμα. Και σαν δεξιμπάκ. Μίγκας, κόβει ο Ανδρεόπουλος. Με χέρι λέει ο κ. Δασκαλόπουλος. Κάρτα θα βγάλει στον Ανδρεόπουλο τώρα. Στο 90 λεπτό. Κρατάει και αυτή το 0. Προσπαθεί να κερδίσει κάτι ο Ζορμπάς. Αμέσως ο Ανδρεόπουλος, ο Παπαδόπουλος. Και ο Πάνος τώρα ο οποίος έχει χώρο. Τρέχει ο Καζαριάν για να κλείσει. Μια ενδεχόμενη συμπλοκή με την κάρτα στο χέρι είναι για τον Κυριάκο Ανδρεόπουλο, η πρώτη στο παιχνίδι. Απρόσεκτο τάκλινγκ από τον μικρό. Δικαιολογημένη κίτρινη. Τώρα ο Ναγιάρ. Εκείνο ο Βενέτης, ο Ανδρεόπουλος δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα. Ο Μπαργκάν παίρνει φάουλ. Δεν έχει δείξει καθυστερήσεις ο τέταρτος, κατά συνέπεια Ζορμπάς. Ωραία πάσα του Παρασκευαίδη και ωραίο κοντρόλ του Ανδρεόπουλου. Ο Μαραντίδης βγήκε γρήγορα στη μπάλα, άφησε ο Χαβίτο. 71ο λεπτό. Το Κάικουτ. Κεφαλιά του Σιόντι. Πλατέλας. Ο Ανάκογλου πίσω, Μπακάκης. Η ΑΕΚ κερδίζει το πλάγιο. Περισσότερο από μισό ημίχρονο. Αν δεχτούμε αυτή την εκδοχή, οπότε η διαμαρτυρία του ήταν φυσιολογική. Όπως τώρα θα πάρει κάρτα για κράτημα ο Ανδρεόπουλος. Πάμε στον Κώστα Γελετάκη. Κανένα φάουλ, μάλλον πλεονέκτημα, αλλά ένα πλεονέκτημα που χάθηκε, καθώς η μπάλα δεν έλεγξε την μπάλα ο Ανδρεόπουλος και τώρα η ΑΕΚ. Έκλεψε ο Κάικουτ από τον Παπαστεριανό. Ανδρεόπουλος άνοιξε το κοντρόλ, ο Λισγάρας απομάκρυνε αλλά χτύπησε πάνω στο Βασιλακάκι η μπάλα. Ο Φάμπιο διεκδίκησε με τον Γουάλας, ο Φάμπιο έχει πάει στη δεξιά πτέρυγα. Από του Αρτόλα έμεινε κάτω ο Μερεβασβίλη. Φανώς διακόπτη. Δείχνει κίτρινη κάρτα στον Ανδρεόπουλο. Κρατήσει. Ναγιάρ για τον Κόντο. Η σέντρα του Κόντου. Θα διώξει ο Μιλιάζες. Θα σφυρίζει ένα χέρι ότι ο Ανδρεόπουλος στην προσπάθειά του να κάνει το κοντρόλ. Βρήκε την μπάλα με το χέρι. Μοιράζει ωραία ο Ναγιάρ. Να η Κέρκυρα που επιμένει και δεν κλείνεται πίσω. Όποτε της δίνεται ευκαιρία βγαίνει μπροστά. Άζει η εικόνα του ΠΑΟΚ με τις δύο μαζεμένες αλλαγές του Αθανασιάδη. Γεμίζει την περιοχή και βρίσκει γκολ με τις δικές του κινήσεις και ο Γρηγορίου.
το μάτς στο 1-1. Πάλι ο Ελ Αμπτελαουί περιμένει ότι ο Σεβί την πάσα, ο Κεβαΐδης δεν έδιωξε. Ο Μπουχαλάκης ανεβαίνει, η μπάλα κόντρα ρε. Και ο Γκόμες σε πλάγιο. Κασάμι. Τι λες Νίκο? Απόρρισε ο Μίτσελ με την επιλογή του Μασουάπου και αυτό ζητούσε τον Αλαπορτά. Ο Μιλιβόγεβιτς ένα πολλά κλεψίματα. Ο Πίτες κάνει καταπληκτική ενέργεια και αστοχή. Λαμπτελαουί θέλει να αλλάξει το παιχνίδι. Χέρι του Ανδρεόπουλου που θα δει και κάρτα. Λαμπτελαουί. Πέρασε η σέντρα του, ο Μπουχαλάκης κατέβασε. Φορτούνης. Απέφυγε τον Κόντο. Ελ Αμπτελαουί. Φουστέρ. Ο Παρασκευαίδης όπως κέρδισε ο Φορτούνης και έσκαψε την μπάλα. Το σουτ στην κίνηση για το 3-0 του Ολυμπιακού με τον Ελ Αμπτελαουί. Ποδοτή τον Τσουκάνη. Σέντρα χαμηλά, εύκολη υπόθεση για τον Βενέτη. Ο Χαβίτο, το χέρι του Ανδρεόπουλου, φάουλ, σε καλή θέση για την νίκη Βόλου. Εδώ ο Ανδρεόπουλος. Κίτρινη κάρτα στον Ανδρεόπουλο, αν μπόρεσα να δω καλά. Όντως. Ανδρεόπουλος, Ζορμπάς και Γκόμες έχουν την κάρτα. Πολύ του Λίλα. Μαραγκός. Γκόμες. Πας που ψάχνει και την 30η εκτός έδρας νίκη της ιστορίας του στην πρώτη κατηγορία. Φάουλ. Ο Ανδρεόπουλος, λέει ο κύριος Δελφάκης, πάνω στον Κοροβέση. Θέλει να συζητήσει με τον Ανδρεόπουλο. Κάρτα. Στο 33 δεύτερη σε παίκτη των γηπεδούχων. Μία ο Μπεν Σαμπάτ στο 31, μία τώρα ο Ανδρεόπουλος. Παραλαμβάνω για τον Πέτρο Παϊμάκη, είναι ντεμπούτο στην κατηγορία, όπως για τον Δημήτρη Γκίνης, ο φύλακες. Δεμιτζόγλου, Ζούρκος, Δήμους, τον Γιαζιτζόγλου, Φαμπίνιο για να φτιάξει το παιχνίδι της ομάδας του. Με τον Δεμιτζόγλου. Κεφαλιά του Γιαζιτζόγλου δύσκολη στην κίνηση προς τα έξω. Πάει να μπει στη φάση ο Ανδρεόπουλος, ο Γιαζιτζόγλου διώχνει. Ωραίο κριτικός για το Σουάνι. Σουάνις περνάει, θέλει να συνεχίσει. Αποκομμένες οι γραμμές του Ηρακλή. Χέρι από τον Ανδρεόπουλο. Ματσού. Μακρινό σούτ από τον κριτικό. Κοντράρε πάνω στον Σοηλέδη. Για το φάουλο Ανιέτε κάρτα, πρώτη κάρτα για τους γηπεδούχους στον Ανδρεόπουλο. Μία από τις αλλαγές του Μιχάλη Γρηγορίου. Αυτό εδώ ο Κυριάκος Ανδρεόπουλος, το 75ο λεπτό. Εντάξει, ο Καρίλο Μπρέσκα δεν έχει οπτικό πεδίο, προτιμά να σπάσει την μπάλα στο Γιαλούσι. Χαμηλά η μπαλιά δεν περνάει. Μαζεύει ο Κόντος, Γκόμεζ. Μακριά για το Σίκιμιτς. Σίκιμιτς που σήμερα βρίσκεται στην αρχική ενδεκάδα. Γρήγορα εκτέλεση προς το Σίκιμιτς δεν περνάει. Ανδρεόπουλος μαζεύει μπροστά για να τρέξει ο Ζορμπάς ανάμεσα στα δύο center back της γηπεδούχου ομάδας. Από τον Μπέριαν το πλάγιο βρήκε στο κεφάλι του Λιβεριανού. Και ο Βροντάρα ο Γκμπαγκουίδη εκτελεί, δίνει ύψος στην μπάλα για τον παλαιολόγο Σίκιμιτς εκεί, δεσπόζει. Κερδίζει ο Τσιμόντζι, αλλά η δεύτερη επαφή του με την μπάλα δεν ήταν η ενδεδειγμένη. Και αυτή καταλήγει απευθείας στην αγκαλιά του Σπύρου Βρονταρά. Του γωνία και να απομακρύνει σε κόρνερ. Ένα κόρνερ το οποίο εκτελεί με κοντινή πάσα ο Κουτσόπουλος. Θα αλλάξει με τον Μπαλντοβαλίεφ. Πολύ δυνατή η σέντρα από τον Κουτσόπουλο. Δεύτερο δοκάρι. Ο Ραπτάκης έχει την πίεση του Γαρουφαλιά. Μπήκαμε στις καθυστερήσεις. 3 λεπτά όπως τώρα δείχνει ο τέταρτος διαιτητής.
Ανδρεόπουλος δεν κατάφερε να περάσει την μπάλα. Αλλάζει με τον Γκόμες. Κοντά του Ζορμπάς και ακολουθεί. Προωθημένος. Η μπάλα περνάει από όλους, αλλά θα διώξει στο ύψος του πέναλτι και στη συνέχεια θα διώξουν πιο θετικά και με τον Ανδρεόπουλο. Τρέχει ο Σουάνης, δεν θα προλάβει. Ελέγχει ο Κουτσόπουλος. 3 παίκτες για την κεφαλιά, κανείς από τους 3 με το κεφάλι. Μανουσάκης, χέρι στον Ανδρεόπουλο. Κατοχή όμως με τη σειρά του παραλίγο. Ο Ζουλιώτης διορθώνει από αριστερά. Ο Κουτσόπουλος. Επιμένουν οι της Νίκης Βόλου με τον Τζιόρα. Δεν φεύγει μπάλα από την περιοχή. Τώρα φεύγει από την περιοχή της Κέρκυρας. Κεφαλιά του Ρεπετσά. Κρατάει ο Άκασου. Ψυχολογία. Η γηπεδούχος ομάδα. Το σκορ έτσι όπως έχει διαμορφωθεί αυτό. Μπαλντοβαλίεφ. Βιάζεται να εκτελέσει το πλάγιο ο Μπουτόπουλος. Πάμε για μία ακόμη αλλαγή στον Αποστόλη Πάνο. Ναι, ο Κόντος θα περάσει. Αυτό ήταν αχρίαστο. Σίγουρα θα είναι έξαλλος ο Μιχάλης Γρηγορίου. Σε τόσο προχωρημένο σημείο του παιχνιδιού και με το σκορ στο 2-0 για την Κέρκυρα. Ο Κυριάκος Ανδρεόπουλος παρατηρήθηκε με κίτρινη κάρτα από τον κύριο Τοπούζη. Ζάκυνθος. Πιο πίσω για τον Βρονταρά παρακινδυνευμένα. Διώχνει ο πορτιέρο της Κέρκυρας. Ανδρεόπουλος. Θα χαθεί η μπάλα. Πήρε ο Πέτας. Ανεβαίνει λοιπόν τώρα ο χαφ της Ζακίνθου. Πέτας. Θα τον καλέσει ο Βάτσιος. Θα του δείξει την κίτρινη κάρτα. Και ο Τάι. 2 πρωταγωνιστές εδώ, ο Βραζιλιάνος. Μία κίτρινη κάρτα, είναι οι πρώτες κίτρινες κάρτες στο παιχνίδι. Κουτσόπουλος με τη μία. Κοντέο. Κακό κοντρόλ από τον Κουτσόπουλο στη συνέχεια. Πλάγιο για τον Ηρακλή που αφήνει την μπάλα να περάσει. Μπουκουβάλας. Γκόμες. Ανδρεόπουλος. Πιέζεται από τον Ιτζόγλου. Παίκτες του Ηρακλή προσπαθούν με αυτό το passing game να κρατήσουν την μπάλα, γιατί έχουν χάσει τον έλεγχο του αγώνα. Συνδυασμός, τράβηγμα του Ανδρεόπουλου στον Μπελόν από πίσω, φάουλ και χειρονομία του Μπελόν τώρα εδώ στον Ανδρεόπουλο, για να δούμε τι θα αποφασίσει ο Φωτιάδης. Κέρκυρα η οποία είχε κάποιες ευκαιρίες εκεί στο 60 λεπτό, μετά όμως σαν να πάτησε φρένο και να μην αξιοποίησε ούτε την κόκκινη κάρτα στον Μπελόν. Το πλάγιο είναι υπέρ του Αιγινειακού, βρήκε στα πόδια του Κουτσόπουλου. Κώστας. Ανδρεόπουλος. Συγκλίνει, αλλά θα χάσει την μπάλα και τελικά ο Τζανδάρης τη μαζεύει. Μωυσίδης. Φάουλ από τον Ανδρεόπουλο και κάρτα στο νεαρό χαφ της Κέρκυρας. Είχε χάσει τον παίχτη, είχε χάσει και την μπάλα, πήγε στα πόδια του αντιπάλου. Ούτε από τη μία ούτε από την άλλη πλευρά. Ένα χέρι του Καραγιαννίδη άφησε το παιχνίδι της. Νέο λάθος, παίρνει ο Πέλκας, βάζει κάτω, ανοίγει μπροστά ο Τζανδάρης, κόπηκε από τον Παπά. Μεταξύ είναι και πολλά τα λάθη των δύο. Το δίδυμο Παρασκευάδης Βενέντης αυτό το δεκαήμερο για την ομάδα της Κέρκυρας. Αποχωρεί τραυματίας, έχει ένα σφίξιμο στη γάμπα από το προηγούμενο χτύπημα του. Με τη φάση όμως, Μιχάλη. Θα τη δούμε το σούτ από μακριά από τον Τιμόνοφ. Χειροκροτείται. Είναι οι πρώτες επαφές στο παιχνίδι του Τιμόνοφ. Οι πρώτες από την πάσα του Ανδρεόπουλου. Με τον Μπαλτοβαλίεφ να είναι λιγάκι απομονωμένος. Λάθος εκτίμηση στη συνέχεια από τον Ανδρεόπουλο. Κακή πάσα. Θα κερδίσουν οι παίκτες του Τυρνάβου. Το απέκτησε ταχύτητα πάλι. Χάρη στον αφύλακτο Τσούκαλο για μία ακόμη φορά από την Ανδρεόπουλος. Πάσα για τον Καραδέμητρο. Ντατίδης. Ανδρεόπουλος και πάλι. Κόντρα. Νέα κόντρα από τον Ιβανίδη. Ο Ιβανίδης πέφτει κάτω. Θα πάρει το φάουλ. Κίτρινη κάρτα. Πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι. Πάνω στον
αρκετό ρίσκο, αλλά σίγουρη κίνηση. Τώρα φάουλ από τον Αντρέ. Όχι. Παίζεται, λέει, και μάλιστα οι οπαδοί του Τυρνάβου. Η μπάλα έρχεται όμως ο Ανδρεόπουλος να κάνει αυτό στη σέντρα. Δεν μπορεί ο Σουάνης. Ήρθε ο Σοηλέδης να απομακρύνει. Ζορμπάς στον άξονα, άνοιξε πολύ. Η μπάλα καταλήγει στον Μπαλντοβαλίεφ. Γιώτας ακόμα περισσότερο στον Αποστολίδη. Πίεσε ο Μπαλντοβαλίεφ. Η μπάλα καταλήγει στον Ανδρεόπουλο. Οι κόντρες ευνοούν τον Μπακάλι. Και πάλι ο Ανδρεόπουλος κόβει. Ζορμπάς από τον Γιώτα μπροστά στο Γέζιτς. Σώσει ο Ιβανίδης. Μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου ακόμη. Δεν θα πιάσει την κεφαλιά και με ένα χέρι δεν έπιασε την κεφαλιά ο Μπαξεβάνος. Χέρι στη συνέχεια από τον Ανδρεόπουλο. Του Βορείου Ομίλου της Football League, αλλά μην το φοβηθούν και όπως του λέει χαρακτηριστικά, του ζητάει να ανεβούν από την άμυνά τους προς την μεσαία γραμμή και την επίθεση. Ο Αναστασίου, που προήλθε από την αναγέννηση επανομής και είχε και εκεί αρκετά παιχνίδια, πέρασε έξω και τη θέση του πήρε ο Κώστας Κατζιστέρ, το οποίο συμφέρει αυτή τη στιγμή την αναγέννηση. Ό,τι κερδίσει είναι καλό για την ίδια, σε αντίθεση με την Κέρκυρα που θέλει να απομακρυνθεί όπως και πρώτερα με 6 βαθμούς από την νίκη Βόλου. Μπαίνει τώρα στην περιοχή ο Σιδηρόπουλος, πατάει μπάλα. Τώρα κερδίζουν τις κόντρες οι φιλοξενούμενοι και Κουτσόπουλος. Μπροστά ο Σίμιτς, φάουλ που κερδίζει από τον Τάιαναν. Ζορμπάς πάει να βάλει κάτω. Παρασκευαίδης. Η παλιά προς τον Γκόμες, ο Σουάνης μπήκε στη μέση και χάλασε τα σχέδια. Τώρα πάει να παίξει γρήγορα μπροστά με το Γιάρολιμ. Κερδίζει το πλάγιο. Ταϊανάν. Λάθη επί λαθών, η Κασιόπη προσπαθεί να κρατήσει, ο Ανδρεόπουλος κόβεται. Βενέτης στέλνει την μπάλα μπροστά εκεί που δεν μπορούσε να ακολουθήσει κανένα. I żółta kartka dla obrońcy reprezentacji Grecji, Andreopoulos.